δευτερόλεπτα, δηλαδή 6,4 δευτερόλεπτα λειτουργούσε μόνο και αυτό επαναλαμβανόταν συνέχεια. Η γυναίκα αμέσως πήγε στη Στεφανιά Μονάδα για τυπικούς λόγους, γιατί μπήκε το ΣΥΠΑΠ, κοιτάξτε το καρδιογράφημα αμέσως πώς έγινε ωραιότατο και η γυναίκα σήμερα, 6 χρόνια μετά, χωρίς ρηματοδότη, είναι μια χαρά. Αυτός επομένως είναι ένας και κίνδυνος για τα παιδιά. Είναι για όλους. Και ποιος είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος? Είναι αυτό που στη συνέχεια του χρόνου μπορεί να εμφανιστεί. Γιατί αυτά είναι τα άμεσα. Την ώρα της άπνοιας συμβαίνουν αυτά. Μετά όμως την άπνοια συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Πρώτον, σε 3.500 άτομα που είδαμε ότι 9 στους 10 είχαν ή επηρεασμένη αρτηριακή πίεση νύκτας ή υπέρταση ημέρας. 4 στους 10 είχαν ζαχαροδιαβήτη. 6 στους 10 είχαν ψηλά λιπίδια. Όταν τα ποσοστά, τα αντίστοιχα στο γενικό πληθυσμό, ξέρουμε ότι είναι ψηλά, αλλά εδώ βλέπουμε ότι είναι πολλαπλάσια στα άτομα που έχουν απνοϊκό σύνδρομο. Αυτό συμβαίνει και στα παιδιά. Και πώς συμβαίνει στα παιδιά η υπέρταση? Ή στον ενήλικα. Τι βλέπουμε εδώ? Μια 24ωρη καταγραφή. Και αυτά εδώ είναι 9 λεπτά που έχουν καταγραφεί. Εδώ τι βλέπουμε? Ότι εδώ έχει πέσει το οξυγόνο, έχουμε μια άπνοια. Το ίδιο και εδώ, και εδώ, και εδώ. Ας πάρουμε αυτές τις διακεκομένες δύο γραμμές. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια κορυφή εδώ μαύρη. Τι σημαίνει? Εδώ ξεκίνησε με μια συστολική πίεση γύρω στο 12 και κάτι και εδώ βέβαια η πίεση έχει φτάσει στο 16 σε αυτή τη φάση. Δηλαδή κάθε φορά που σταματάει να πνίγει κάνουμε μια υπερτασική κρίση. Δηλαδή κάνουμε συνέχεια υπερτασικές κρίσεις. Και αυξάνεται τόσο η συστολική όσο και η διαστολική τη νύχτα που θα έχουμε το αγγείο να ξεκουράει. Τι άλλο βλέπουμε? Βλέπουμε ότι στα άτομα αυτά που έχουν φυσιολογικό ζάχαρο με σύνδρομο απνιών, βλέπουμε ότι αν κάνουμε μία καμπύλη ζαχάρου, τα μισά περίπου έχουν παθολογική δοκιμασία με γλυκόζη, παθολογική καμπύλη. Επομένως, ήδη έχουν μπει στο ζαχαροδιαβήτη. Τι άλλο βλέπουμε? Ότι η χολυστερόλη δραματικά μεταβάλλεται μετά τη θεραπευτική αγωγή του συλλόγου. Αυτά τα πράγματα, δηλαδή είτε πίεση, είτε ζάχαρο, είτε λιπίδια, είτε παχυσαρκία, όταν 3 από τα 4 αυτά υπάρχουν, μιλάμε για μεταβολικό σύνδρομο. Είναι συχνό στα άτομα με άπνοιες. Είναι 3.500, στα 3.500 που μελετήσαμε, τι είδαμε? Ότι η συχνότητα 3 στους 5 είχαν μεταβολικό σύνδρομο. Είναι συχνό αυτό το μεταβολικό σύνδρομο? Ναι. 1 στους 4 στην Ελλάδα, 1 στους 4 στην Βόρεια Ευρώπη έχουν μεταβολικό σύνδρομο. Βλέπουμε επομένως ότι έχει πολύ μεγάλη σημασία να ελέγχουμε αν το άτομο έχει στοιχεία διαταραχών του ύπνου. Επομένως τα παιδάκια είναι πολύ βασικό αυτό. Και βέβαια αυτό μπορούμε να το δούμε, δεν θα μείνω εδώ γιατί θα το πούμε το άλλο Σάββατο. Θα πούμε όμως γιατί ευθύνεται η άπνοια για το μεταβολικό σύνδρομο. Γιατί την ώρα που έχουμε ένα σταμάτημα της αναπνοής, η πίεση και οι σφίξεις τρέχουν στο 0. Μηδέν ευνίδιος θάνατος. Στη συντριπτική πλειοψηφία δεν συμβαίνει. Γιατί η αντίδραση, η κύρια αντίδραση είναι η διέγερση του συμπαθητικού νευρικού συστήματος. Και ποιο είναι το συμπαθητικό νευρικό σύστημα? Είναι ένα τμήμα του αυτόνομου, είναι παρασυμπαθητικό συμπαθητικό. Συμπαθητικό είναι αυτό που βγάζει κατοχολαμίνη, δηλαδή αδεναλίνη, νοradrenalίνη. Και τι βλέπουμε? Ότι διεγείρεται κάθε τόσο το βράδυ ενώ κοιμόμαστε και θα έπρεπε να ήταν ήσυχο και πειράζει βέβαια όλα αυτά τα όργανα. Να γιατί έχουμε παραδείγματος χάρη στο στομάχι. Τι προκαλεί αυτή η διέγερση του συμπαθητικού? Βγάζει είπαμε την αδρεναλίνη και την νοradrenalίνη, αυξάνει τις σφίξεις και την πίεση, αποφεύγει το θάνατος. Κέρδος. Το πληρώνουμε αυτό το κέρδος, ναι, γιατί είδαμε πως αυξάνεται η πίεση.
Τι άλλο. Αυτές οι κατεχολαμίνες, όταν πηγαίνουν στην περιφέρεια των πλήρων, μπλοκάρουν κάποιους υποδοχείς που είναι στην περιφέρεια που πάει η Σουλήνη να κάψει το ζάχαρο. Έτσι θέλουμε περισσότερη Σουλήνη για να καεί το ζάχαρο από άλλους δρόμους τώρα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχουμε αφενός μεν υπερσουληνεμία κακιά για το Αγγείο, αλλά μετά βέβαια εξυπακούεται ότι έχουμε και ζαχαροδιαδίκτυο. Το τρίτο αποτέλεσμα είναι το μπλοκάρισμα διαζύμων μέσα στο σηκώτη από τις κατεχολαμίνες και την Ισουλίνη, αντίστοιχα. Και τι έχουμε? Αύξηση των λιπιδίων. Και η παχυσαρκία, και μάλιστα κεντρικού τύπου, δηλαδή να είναι πιο γεμάτο στο μάχη από την περιφέρεια, είναι πάρα πολύ συχνή στα άτομα αυτά. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας πω για όλον αυτόν τον μηχανισμό, απλά να ξέρετε ότι είναι ένα κουβάρι, το οποίο τόσο πολύ καλά πλέκεται και οδηγεί βέβαια στο μεταβολικό σύνδρομο. Δεν είναι επομένως παράξενο μετά από αυτά να ξέρουμε ότι η αθυροσκλήρωση στα άτομα που έχουν το απνοϊκό σύνδρομο ξεκινάει στα παιδιά πολύ νωρίς. Νωρίτερα από ό,τι ξεκινάει σε εμάς που ξεκινάει λογικά τα 16 με 17 χρόνια. Τότε ξεκινάει η γύρανσή μας. Έτσι. Σήμερα όταν μιλάμε για αθυροσκλήρωση μιλάμε για το παραπανήσιο, όχι για τη φυσική μας φθορά. Όμως, αν έχουμε το σύνδρομο απνοϊκού, ξεκινάει πολύ νωρίτερα. Έτσι δεν είναι παράξενο, γιατί το αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο είναι 60 φορές, 60% περισσότερο από ό,τι στα άτομα που δεν έχουν το σύνδρομο. Η στεφανία νόσος είναι 30% περισσότερο από τα άτομα που δεν έχουν το σύνδρομο. Και για να την καταλάβω, ίσως αυτήν πιο καλά, θα σας δείξω κάτι πολύ απλό. Με κάθε φορά που πέφτει το οξυγόνο, έχουμε δηλαδή σταμάτημα της αναπνοής, που σας δείξαμε αυτή πριν, που πέφτει εδώ συνέχεια το οξυγόνο, έχουμε μία ισκαιμία του μυοκαρδίου. Δηλαδή, έχουμε 40 άπνοιες την ώρα, 40 ισκαιμίες του μυοκαρδίου την ώρα. Δεν λέω έφραγμα. Μιλάω παροδικές ισκαιμίες. Επομένως, όταν έχουμε μία υπέρταση ή μία διαταραχή της πίεσης το βράδυ, και έχουμε στεφανία νόσο με αυτή τη μορφή, δεν είναι παράξενο, γιατί τα άτομα με σύνδρομο απνιών έχουν 140% περισσότερο την πιθανότητα καρδιακής αναπάρκειας από αυτά που δεν έχουν. Η μυοκαρδιοπάθεια επίσης μέσω νοσολογικών μηχανισμών που σας ανέφερα προηγούμενα μπορεί να υπάρξει και υποχωρεί βέβαια, όπως και η καρδιακή αναπάρκεια, όπως και η μυοκαρδιοπάθεια, όντως υπάρχουν. Έτσι δεν είναι παράξενο, γιατί ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δείχνει ότι η στεφανία νόσος από την 5η θέση το 2020 ανεβαίνει στην πρώτη, το αγκιακό εγκεφαλικό από την 6η θέση ανεβαίνει στην 4η και τα ατυχήματα μπορεί να είναι τα τροχαία ημί, τα παιδάκια είναι πιο εύκολο να έχουν ατυχήματα, αλλά αν έχει πνιγεία τα ατυχήματα θα είναι πιο πολλά και πιο επικίνδυνα ενδεχόμενα. Επομένως, το σύνδρομο απνιών, δηλαδή το ροχαλιτό και οι άπνοιες, κραυγάζουν για ένα φυσιολογικό αγκείο, για μια φυσιολογική υγεία, για μια καλύτερη ποιότητα ζωής, για πρόληψη. Ως τώρα μιλούσαμε για πρόληψη. Σας έφερα αυτά τα παραδείγματα, γιατί αυτά τα παραδείγματα μπορεί να είναι για τους ενήλικες, το ίδιο είναι και για τα παιδιά. Επομένως, πρέπει να διορθώσουμε εμείς τον ύπνο. Και ποιες είναι αυτές οι διαταραχές του ύπνου και το απνοϊκό σύνδρομο στα παιδιά? Έχουν περάσει 177 έτη από την περιγραφή, αυτό είναι ο Τζόε, και ας δούμε μερικά πράγματα. Εφιάλτες. Είναι γνωστό ότι στα παιδιά 10-50% τους έχουν σε ηλικίες 3-6 ετών. Επομένως μπορεί να έχουν τη διαταραχή του ύπνου. Το παιδί ξυπνάει φοβισμένο, οι μητέρες το ξέρουν, διηγείται ένα άσχημο όνειρο, είναι ξύπνιο όμως, αλλά και προσανατολίζεται καλά στον χώρο. Δεν λέει άλλα τ' άλλα. Η αιτιολογία είναι εξυπακούεται τα όνειρα. Υπάρχουν τραυματικές εμπειρίες που να ξέρουμε όλοι μας ότι στα παιδιά έχουν διαφορετική έκφραση από ό,τι έχουμε εμείς. Έτσι, πολλές φορές θα ψάχνετε για πράγματα τα οποία για μας θα περνούσαν πολύ εύκολα, στα παιδιά μπορεί να είναι πολύ έντονα. Μπορεί να υπάρχει υψηλός πυρετός και πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Και βέβαια διάφοροι στρεσογόνοι παράγοντες. Η αϊπνία.
Το 27% των παιδιών 5-12 ετών. Έχουν ακανόνιστο ωράριο, απαγορεύεται αυτό. Πρέπει να είμαστε πιο αυστηροί με την καλή έννοια. Να υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες, γιατί αν δεν υπάρχουν συγκεκριμένοι κανόνες, αν δεν ξέρει το παιδί παραδείγματος χάρη 9 η ώρα θα πάει γεύμα, είναι λίγο δύσκολο. Ή αν ξέρει το παιδί ότι μπορεί και μέχρι τις 12 η ώρα να παίζει με τον υπολογιστή του, το παιδικό υπολογιστή, αυτό είναι πολύ κακό. Δυνατότητα του παιδιού να κοιμάται αλλού εκτός από το κρεβάτι. Αυτό απαγορεύεται. Το παιδί έχει το κρεβάτι. Έχει ένα χώρο συγκεκριμένο. Ο τριγμός των δοντιών. Φυσιολογικό θεωρείται στην αρχή ώσπου να βγουν τα δοντάκια. Όμως, μετά τα 10 χρόνια, εάν καλυφτρίζουν τα δόντια του, ενώ κοιμάται, να ξέρετε ότι αυτά τα δόντια θα τα χάσει νωρίτερα και είναι πια φυσιολογικά, τα κανονικά δόντια, θα τα χάσει νωρίτερα από ότι αν δεν είχε αυτό το πρόβλημα. Όλα διορθώνονται. Ποια είναι τα κύρια συμπτώματα του απνοϊκού συνδρόμου στα παιδιά? Είναι το ροχαλιτό με μια συχνότητα 12%. Δεν είναι μικρό. Οι άπνοιες 3%. Και βέβαια αν δεν κοιμηθεί καλά είναι η πνιγεία. Ποιοι παράγοντες προκαλούν το ροχαλιτό? Το μεγάλο μέγεθος της γλώσσας. Ανάσκελα είναι η χειρότερη θέση. Εδώ είναι μια φυσιολογική στοματική κοιλότητα, μια φυσιολογική γλώσσα. Εδώ που η βάση της γλώσσας μεγαλώνει, κοιτάξτε πώς στενεύει. Κοιτάξτε πώς στενεύει, κοιτάξτε και πώς κλείνει. Επομένως, έχει πολύ μεγάλη σημασία η γλώσσα. Η μαλακή υπερνοά, ποια είναι αυτή? Είναι ο ουρανός, το άνω τείχομα της στοματικής κοιλότητας, το οποίο ένα κομμάτι του είναι από κόκαλο και ένα είναι μαλακό. Όταν κρέμεται και σχηματίζει γωνία εδώ μεγαλύτερη, τότε κλείνει. Επομένως, αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Άλλος παράγοντας είναι η σταφυλή. Και να ξέρετε ότι αυτός που ροχαλίζει από άλλες αιτίες, τη σταφυλή θα την κάνει κυματώδη και θα συμβάλλει και αυτή ακόμα περισσότερο στο στήσιμο της στοματικής κοιλότητας. Είναι οι οδηγούμενες αμυγδαλές. Αν μεν εδώ είναι φυσιολογικές, εδώ σιγά σιγά αυξάνουμε, βλέπετε, και πώς μπορεί να φτάσει στο κλείσιμο. Η αλλεργική ρημίτιδα. Ναι. Το κάπνισμα και το αλκοόλ. Προσοχή. Για ένα άτομο που ζει δίπλα σε έναν καπνιστή, να ξέρετε ότι καπνίζει. Για μια μητέρα που έχει καπνίσει πριν από μισή ώρα, μία ώρα και περισσότερο, και πάρει το παιδί στην αγκαλιά ή του δώσει ένα φιλί, να ξέρετε ότι το παιδί παίρνει νοικοτήνη από την εκπνοή, την ήπια της μητέρας ή του πατέρα ή της γιαγιάς ή του παππού. Αυτό θα το δείτε πάρα πολύ καλά στην καταγραφή του μονοξίδιου του άνθρακα που βγάζει ο κάθε καπνιστής και ώρες μετά. Αυτός ήταν ένας καλός εκβιασμός όταν έκανα και το ιατρείο διακοπής καπνίσματος, καλός εκβιασμός, γιατί κυρίως οι γιαγιές, έτσι, οι οποίες είναι πολύ κολλημένες, όχι πως το οι μητέρες δεν είναι, έτσι, αλλά ήταν πιο ευαισθητοποιημένες και το κόβαν το ζυγάρο εύκολα. Η μικρογραφία, ο πιστογραφισμός, ξεχάστε λίγο την έκφραση, εγώ σας πω το λέω πιο απλά. Εάν δείτε κάποιον όπου είναι φαίνεται το πηγούνι του σαν να έχει δειχθεί γροθιά και είναι πιο μέσα, αυτό το πράγμα σημαίνει ότι η στοματική κοιλότητα είναι μικρή και αυτό τι λέει? Ότι έχει σύνδρομο απνοίας στον ύπνο. Και κάτι το οποίο έχει πια πολύ μεγάλη σημασία, κρατήστε το. Ο λαιμός δεν πρέπει να είναι ποτέ έτσι. Ένα άτομο που έχει αυτόν τον λαιμό και δεν είναι να του λείπει αυτό το κομμάτι, το φυσιολογικό, σημαίνει ότι αυτή η περιοχή είναι στενή για τον αέρα που περνάει. Φαρδιά απ' έξω, στενή από μέσα. Η περίμετρος στον άντρα πρέπει να είναι 43 εκατοστά και κάτω, στις γυναίκες να είναι 40,5 εκατοστά και κάτω για να θεωρείται φυσιολογική, αλλιώς είναι παθολογικές.
Και ας πούμε λίγο για τις άπνοιες. Είτε στα παιδιά, είτε στους ενήλικες. Κεντρική άπνοια. Οφείλεται σε βλάβη του κεφαλικού στελέχους. Ποιο είναι το κεφαλικό στέλεχος? Είναι αυτό το κομμάτι που φεύγει προς τα κάτω. Τα αίτια, η εγκεφαλίτιδα, οι όγκοι, οι κρανιογκεφαλικές καρπώσεις, διάφορες νευρομυϊκές παθήσεις που τις είδαμε προηγούμενα, με τα παιδιά να κουνάνε χεράκια και ποδαράκια, ο υποθυροειδισμός και άλλο. Η πιο συχνή, γιατί αυτές είναι γύρω στο 5%, το 95% περίπου είναι αποφρακτικές άπνοιες, οι οποίες οφείλονται σε φάρυγγα, γλώσσα κτλ. Που τα δείξαμε προηγούμενα. Αίτια, η παχυσαρκία, την είπαμε μία από τα λες, η όγκη του φάρυγγα, η χρόνια αποφρακτική χρωμονοπάθεια, που την είπαμε προηγούμενα, τα ρευματολογικά νοσήματα και άλλα. Τώρα, τα υπόλοιπα αφήστε τα και ας πάμε να δούμε πώς προσεγγίζουμε το πρόβλημα. Είναι η κλινική προσέγγιση, είναι αυτό που θα κάνουμε και μεθαύριο που θα έρθουμε μετά τη δεύτερη οδηγία. Αυτή γίνεται με επιστοποιημένα ερωτηματολόγια. Στις εξορμήσεις χρησιμοποιούμε μικρά ερωτηματολόγια, όπως είναι το συγκεκριμένο του Βερολίνου. Στα εργαστήρια όμως, στα ιατρεία, έχουμε πολύ μεγαλύτερα ερωτηματολόγια. Οι μετρήσεις είναι αυτές που σας είπα προηγούμενα και θα γίνουν από ειδικές ομάδες, και πάντα ένα άτομο που έχει και πολύ περισσότερο ένα παιδάκι